Είστε επαγγελματίας κατασκευαστής στο χώρο του αλουμινίου? Στο άρτιο εξοπλισμένο κατάστημά μας θα βρείτε ό,τι χρειάζεστε για κατασκευές και επισκευές κουφωμάτων αλουμινίου και PVC. Παράλληλα, θα ενημερωθείτε για τις τελευταίες τεχνολογικές εξελίξεις στο χώρο. Παρέχουμε άμεση εξυπηρέτηση και διάθεση των παραγγελιών σας και μεταφορά στο χώρο εργασίας. Είστε ιδιώτης? Το κατάστημά μας θα σας βοηθήσει για ό,τι χρειαστείτε, καθώς συνεργάζεται με επαγγελματίες κατασκευαστές. Θα βρείτε εξαρτήματα αλουμινίου, κουφώματα PVC, κάγκελα αλουμινίου τύπου Inox και πάνω από 15 συστήματα σίτας, από τα οποία μπορείτε να επιλέξετε ανάλογα με τις ανάγκες σας.